Λοιπόν, γεια σας παιδιά, Γιάννης εδώ πέρα και λοιπόν είχα πει στο προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει ότι θα παίξουμε τον Granny. Δεν θυμάμαι αν είχα πει παιδιά ή τον Granny 1 ή τον Granny 2. Επειδή είχαμε παίξει τον Granny 1, θα παίξουμε σήμερα λοιπόν τον Granny 2 που παιδιά πραγματικά οι περισσότεροι αυτό παίζετε. Το Granny 1 σε όλα τα βίντεο που έχω δει, οι περισσότεροι νομίζω τον Granny 2 παίζετε. Δεν ξέρω, εγώ δεν βλέπω βίντεο Granny με Granny 2. Granny 1 βλέπω. Λοιπόν, θα το βάλουμε normal, easy. Εγώ λέω παιδιά να το βάλουμε easy. Εγώ παιδιά είχα παίξει χτες με την Granny και έγκρισα. Αλλά όχι, εμείς σήμερα θα παίξουμε. Δεν είμαστε και τόσο noobs να το βάλουμε και θα παίξουμε και μόνο με την Granny. Το έχω τερματίσει σίγουρα. Θέλω σήμερα να το τερματίσουμε και με τους δύο. Γίνεται? Ναι. Δεν ξέρω. Φυσικά. Day 2. Day 1. Ποιο Day 2 ρε Γιάννη? Day 2 είπα. Βλακάς. Τέλος πάντων. Ξυπνάμε εδώ πέρα. Όσοι δεν παίζετε Granny, πηγαίνετε δείτε το προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει. Και παιδιά όλοι, θα σας δείξω ένα κόλπο για όταν κάποιοι που δεν παίζουν Granny. Όταν θέλετε να πατάτε αυτό και κάθεστε εδώ. Και περιμένετε. Να έρθουν κολογράμπα και κολοκολόγρια. Έλα Granny 2 ώρες. Αν τα παιδιά τώρα στο extreme πες να με έχει πιάσει ήδη. Δεν σας κάνω πλάκα. Οκ. Εδώ τίποτα. Το crowbar. Έλα. Το crowbar. Οκ. Εντάξει, έχω κόλπο. Ελάτε εδώ. Τολμάτε? Τολμάτε? Ποιος τολμάει? Ο Γκράμπα. Κάτσε, δεν με έχουν δει καν ακόμα. Και έχει μια άθλια μουσική. Δεν μας έχει, δεν μας έχει. Το κάναμε τέτοιο, το ξεφύγαμε. Δεν έχει. Το βάλω λίγο πιο δυνατά. Εκεί. Για να μπορείτε να μ' ακούτε και εμένα. Γιατί όταν έχω πολύ δυνατά τα τέτοια δεν μ' ακούτε ποτέ. Ούτε εγώ ο ίδιος δεν κατάλαβα τι λέω. Εδώ. Τώρα που θα πάμε ρε παιδιά, έχουμε κολλήσει. Γκραν. Γαμώτη. Πες μου ότι με κυνηγάνε και οι δύο. Τι κάνει εκεί ο Γκράμπα κάτω ράι τέλος πάντων. Με κυνηγάει τώρα η Granny, να με πιάσει ποτέ. Και δεν με πιάσει όντως ποτέ. Οκ. Καλά τα έχουμε πάει μέχρι στιγμής. Προσπαθήσαμε με κάποιο τρόπο να κατεβούμε κάτω. Οκ. Το μπλεκί. Το αφήνουμε εδώ αυτό. Κάνουμε εδώ φασαρία. Έτσι ώστε να έρθετε εδώ και εμείς να πάω από την άλλη. Πήγαμε έτσι και ο Γκράμπα. Έχουμε κάνει εκεί φασαρία. Θα πας? Πήγαινε εκεί, να πάω εγώ από εδώ. Φυσικά. Θα
κάνω εδώ φασάρια. Εδώ πήγαινε εκεί. Πήγες. Πήγαν. Βρε ακόμα θα με δεις. Ρε πίσω σου είμαι. Ό,τι ναι ναι. Κατεβαίνει κάτω. Μη φάω κανένα jumpscare και είναι εδώ πέρα τώρα ο παππούς. Ουχ, άτι. Ο παππούς δεν ξέρω που είναι. Έκανε φασαριά. Όχι με είδε ο μαλακμένος μου. Οκ. Τους ξεφύγαμε για 500η φορά. Τώρα πρέπει να πάρουμε το crowbar και να βρούμε, να κόψουμε τα καλώδια. Πρέπει να κόψουμε τα καλώδια, να πάρουμε το κλειδί, να βρούμε το όπλο. Να κάνω 3 πράγματα. Μπορώ να το κάνω. Δεν με είδανε. Το crowbar που το έχω αφήσει. Πήγαμε το όπλο. Οκ, θα κάνω φασαρία. Πήγαμε το όπλο. Όχι! Όχι! 2 μήνες. Είναι ακόμα πεθαμένη γκράνη. Νομίζω. Δεν σημαίνει κάτι ότι πεθάναμε, έτσι. Είναι ακόμα πεθαμένη γκράνη. Άρα μόνο ο παππούς θα έρθει κάτω. Δεν είναι δίκαιο. Μόνο ο παππούς θα έρθει κάτω. Να το έχουμε καλά στο μυαλό μας. Φυσικά δεν θα κάνω το κόλπο τώρα. Θα το τρεχαντάρω. Να μπορέσω να σκοτώσω τον παππού. Πώς είναι, φίλε? Φεύγω. Έκλεισα. Δεν με είδες. Έκλεισα την πόρτα. Δεν γίνεται να με δεις. Πώς θα με δει, ρε φίλε? Έκλεισα την πόρτα. Φύγε. Φύγε τώρα. Πώς πέρασαν 2 λεπτά τόσο γρήγορα, δεν ξέρω. Τι είναι μαζί, ρε φίλε αυτή? Έβαλε κολοπαγίδα. Εδώ ρε, αν είστε μάγκες. Πάρτα, σκοτώσου. Φάτο. Γκράμπα, πού είσαι? Σου έχω δωράκι. Πέθανε η γυναίκα σου, τι θα κάνεις? Γκράμπα, σου ένα τέλειο δωράκι. Ναι, πολύ καλό δωράκι. Πέθανε η γυναίκα. Πάρτα. Πλάκα, πέθανε η γυναίκα σου και εσύ απλά το ξύνεις. Τέλος πάντων. Παιδιά, συγγνώμη που μιλάω έτσι. Δεν είναι τίποτα εδώ. Ή τίποτα εδώ. Μπορώ, τίποτα. Γκρανζί. Αμότο. Για την πόρτα. Όχι, πέρασα, δεν έχω. Ούτε πέρασα 2 λεπτά. Το μόνο που μας μένει... Κλείσε. Φίλε, το κομμάτι για το shotgun. Παίρνουμε το όπλο.
Πού έχω αφήσει το crowbar. Θέλω να βρω το crowbar. Πού το έχω αφήσει. Μπροστά μου ήταν. Τέλος πάντων. Οκ, τώρα τι να κάνουμε τώρα για να μας βρούνε. Το crowbar το έχω αφήσει εδώ. Να το σκοτώσω πρέπει πρώτα. Και μετά να πάω να ανοίξω τα κουτιά μου πως έχει και τίποτα. Μήπως έχει το καλώδιο να κόψω και να βρω το επιτέλους το τέτοιο. Και έτσι να φύγω από το κολόσπιτο. Άντε να επιστρέψουν. Πού έχουν περάσει. Εντάξει, βλέπω και το χρόνο που έχω κάνει το βίντεο, γι' αυτό. Κάτσε λίγο, κάτσε. Πού είστε ρε. Εσείς έρχεστε μέσα σε 1 λεπτό. Πόσο σε 9 λεπτό το σκότωσα. Έχω ακόμα 1 λεπτό νομίζω. Και αφήνω εδώ αυτό. Αφήνω εδώ αυτό. Ναι! Οκ, το βρήκαμε αυτό. Τέλεια. Όχι κολογκράνι γάμο το σπίτι τους. Τρέχω μέσα. Πάμε από την άλλη. Ναι, φύγε. Φύγε, έλα. Ξεκουμπήσου. Ξεκούμπα. Έλα, δεν με βλέπεις. Ξεκούμπα, είπα. Ξεκούμπα. Φύγε. Ξεκούμπα. Ξεκούμπησες. Είναι εδώ γκράμπα. Κάτσε κάτω φασαρία εδώ. Φασαρία εδώ. Εδώ αυτό. Πάω παίρνω όπλο. Πέθανε μόνο του. Λαδό ρε κολόγκρανι. Βγες από το δωμάτιο. Εγώ πετάξει εκεί πέρα τέτοιο δεν έχει βγει ακόμα. Θυμάσαι ρε. Μα την κράνη φαίνεται. Κατά κάνω φασαρία. Εδώ έλα. Κάνω φασαρία. Πότε θα έρθεις, πότε σκοπεύεις. Ναι, οκ, τώρα μας είδες, Έλα, πέθανε. Παρτά. Λέω και στην γκράμπα που είσαι. Ο επόμενος, παρακαλώ. Πού είναι? Να το σπαρτά. Ασίου. Εσύ οργήσου τώρα. Πλάκα. Και πάμε. Παρτά. Δεν γίνεται ποτέ να βάλετε μυαλό. Φύγε ρε Μάρι. Να έχω ψάξει πάνω. Πώς είναι το τέτοιο. Πες μου ότι είναι, σε παρακαλώ. Πες μου ότι είναι. Ναι! Παιδιά, το βρήκαμε. Παιδιά, θα αποθράσουμε. Το βρήκαμε. Κόψαμε τα καλώδια. Θα ανοίξουμε και αυτό. Και φύγαμε. Κάτσε. Οκ. Και δεν μας νοιάζει. Ναι! Παιδιά, τα καταφέραμε! Νικήσαμε! Πάρτε τα! Ναι ρε φίλε, τα καταφέραμε λοιπόν! Ναι, πάρτε τα, πάρτε τα. Να με σκοτώσει κι άλλο, Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε εγγραφή, like, subscribe και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!